Τι γυαλιά ηλίου να επιλέξεις αν έχεις στρογγυλό πρόσωπο. Ένα στρογγυλό πρόσωπο θέλει γυαλιά με γωνίες. Θέλουμε τετράγωνα, θέλουμε ορθογώνια. Γενικά, όταν διαλέγουμε γυαλιά, μας αρέσουν οι αντιθέσεις. Στρογγυλό πρόσωπο, τετράγωνα γυαλιά. Αντίθετα, τετράγωνο πρόσωπο, στρογγυλά γυαλιά. Αν έχεις στρογγυλό πρόσωπο, απέφυγε αυτά τα γυαλιά. Δεν θες να πάρεις στρογγυλά γυαλιά. Γιατί ένα στρογγυλό πρόσωπο φορώντας στρογγυλά γυαλιά τονίζεται ακόμα πιο πολύ η στρογγυλάδα. Οπότε θέλουμε κάτι να εξομαλύνει τις καμπύλες μας. Θέλουμε γυαλιά τετράγωνα με γωνίες. Κάτι με έντονες γωνίες. Θέλουμε μακρόστενα παραλληλόγραμμα. Για τις γυναίκες προτείνουμε και τα πεταλουδέ. Πάντα να θυμόμαστε ότι μας αρέσουν οι γωνίες στα στρογγυλά πρόσωπα. Σε αντίθεση, αν έχεις ένα τετράγωνο πρόσωπο, δεν θέλουμε τετράγωνα γυαλιά γιατί θα τονίζουν ακόμα περισσότερο τις γωνίες στο πρόσωπό μας και δεν θα φαίνεται ωραίο, δεν θα εξομαλύνουν καθόλου την εικόνα μας. Γενικότερα, μας αρέσει η αντίθεση. Την επιδιώκουμε. Πάμε να δούμε μερικά σχέδια ντύλος που ταιριάζουν σε ανθρώπους με στρογγυλά πρόσωπα. Ντύλος Acetate Oversized. Ντύλος Oversized Squared. Ντύλος Maverick. Ντύλος Eyewear.com.